πούμε τίποτα. Για γράψε ένα τηλέφωνο. 2426 0 2-4-26-0. 40. 2-4. Πώς είπες το? 26 0 49 338. 26-3-0. Τι 3-0? Όχι, ρε Βασίλη. Μην τα. Βασίλη. Μπερδεύτηκα τώρα. Πάμε από την αρχή. 2. 2. 4. 4. 2. 2. 6. 2. 6. 0. 6 πάλι. Όχι, 0 είπα, όχι 6. Μετά το 6 0. Μετά το 6 0. 4. 4. 9. 9. 3. 3. Ξανά 3. 3. 8. 4, 4, 2, 3, 3 και 8. Άλλο μία, ναι. Για πες μου, τι έχει γράψει. 4, 2. Όχι 4-2. Ρε Βασίλη, ξεκινάει κανένα τηλέφωνο με 4.